παίρνει από τον Οκεκουόγεν. 8 και 34. Ελευθερούπολη 4, Κομμουνά 8. Ο Περής rebound από τα χέρια του Ντίνου είναι για την ομάδα της Κομοτηνής. Τώρα από τον Λικογιάννη, ενώ ξεκίνησε ο Γκρέι πάνω του. Ωραία στο Μουτίδι, αστοχή. Ζητάνε φάουλ. Βρέλας, αστοχή. Rebound ο Γοργόνης, φάουλ ο Σκλίβας. Στον Διογέννη Γοργόνη. Δεν ξέρω αν θα ζητήσει challenge, ζητάει challenge ο Σίσκος. Κονδρόπουλος. Προσποιείται στον Ναούμι. Είναι αμυντικό το φάουλ, αν δεν κάνω λάθος. Βρέλας. Γκολ φάουλ ο Βρέλας, 24. Ο Παναγιώτης Βρέλας. Σπυριδονίδης. Για να δούμε τώρα τον Γοργόνη. Ο Γοργόνης πλησιάζει μόνος του. Αστοχή. Γκρέι. Κονδρόπουλος. Τεχνική ποινή στο Γοργόνη. Κονδρόπουλος. Φάουλ ο Γοργόνης. 3 βολές. Κονδρόπουλος με Ναούμι. Κονδρόπουλος. Κλείνεται από τον Ναούμι, καλή άμυνα. Βρέλας στη λήξη. Φάουλ. Ποιος, ο Κεκουόγεν. Αν είναι το τρίτο ή το τέταρτο. 2-3, έχασε την ισορροπία. Έρχεται ο Ναούμις να δώσει τον Κεκουόγεν. Σπυριδονίδης, Ναούμις. Τι έχουμε εδώ. Και είναι το 5ο του ο Κεκουόγεν. 60-78, 1 και 10. Επιτέλους για την Ελευθερούπολη. Σκοράρισμα εκτός. Φάουλ ο Γοργόνης. Φάουλ ο Γοργόνης.